Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως εδώ κάνουμε παρεούλα. Και περνάμε όμορφα ως επιλογή, γιατί αυτό θέλουμε να κάνουμε. Δεν είμαστε εδώ για να λύνουμε προβλήματα. Και βεβαίως τα ανοίγματα είναι γενικά, που σημαίνει ότι δεν πρέπει να τα παίρνετε επί προσωπικού. Φυσικά και εννοείται ότι κάποιες φορές, αρκετές, η αλήθεια είναι, τα ανοίγματα ανταποκρίνονται σε αρκετούς από εσάς και ταιριάζουν με τη δική σας ιστορία. Από εκεί και πέρα όμως, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι το αποτέλεσμα που θα δούμε κιόλας θα είναι και για σας. Θα είναι αυτό που θα συμβεί και σε εσάς. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Και αυτό το θέμα, πολύ αγαπημένο σας, το φέρνετε διαρκώς πρώτο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και όπως το είπα και χτες, το επαναλαμβάνω κάθε 15ήμερο, γιατί και κάθε μέρα να το κάνω, μια και είναι ένα γενικό άνοιγμα, διαφορετικά πράγματα θα δούμε. Πάμε λοιπόν να δούμε για αυτή την περίφημη συνάντηση που θα φέρει τα πάνω κάτω. Επιλέγετε αμέθιστο, πορτοκαλί ασβεστίτη, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα γίνει, με ποιον θα είναι η συνάντηση και ό,τι άλλο θέλουν να μας πούν οι καρτούλες. Κάρτα βάσης για να δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, επειδή η κάρτα βάσης είναι μια πάρα πολύ σημαντική κάρτα σε ένα άνοιγμα, γιατί είναι δική σας και γιατί μπορεί να δηλώνει το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε το άνοιγμα ή να σας στέλνει ένα μήνυμα, να σας στέλνουν οι κάρτες, το σύμπαν, όποιος θέλετε. Εδώ λοιπόν έχουμε τη σελήνη, μεγάλη αρκάνα, αστρονομική αντιστοιχεία της, αστρολογική και όχι αστρονομική. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων και είναι συνήθως μία κάρτα, βέβαια πλησιάζουμε και προς την Πανσέλινο, πάντως είναι μία κάρτα η οποία τις περισσότερες φορές είναι προειδοποιητική και σας λέει πρόσεχε τι πιστεύεις. Πρόσεχε ποιον εμπιστεύεσαι, γιατί μπορεί να εξαπατηθείς. Πέρα από αυτό, βέβαια, η αλήθεια είναι ότι είναι μια κάρτα ασταθής, γιατί η σελήνη έχει φάσεις, καθώς επίσης υπό το φως της σελήνης, ακόμα και πανσέλινο να έχουμε, δεν βλέπουμε καθαρά, βλέπουμε παραμορφωμένα και εκεί θέλει μεγάλη προσοχή και φυσικά είναι μια κάρτα η οποία κινητοποιεί από μέσα μας πληγές από το παρελθόν, το υποσυνείδητό μας, το ασυνείδητό μας, μπορεί να βλέπετε περίεργα όνειρα, μπορεί οτιδήποτε, στα οποία θα πρέπει να δίνετε μεγάλη σημασία γιατί είναι μια κάρτα η οποία σας προτρέπει να εμπιστευτείτε πάρα πολύ και το ενστικτό σας και οτιδήποτε έτσι, οποιοδήποτε σημάδι έχετε από έτσι
αναφορικά, με όνειρα, με διαίσθηση κλπ. Επίσης βέβαια είναι μια κάρτα που αναφέρεται και σε φόβους. Σε φόβους που πολύ πιθανόν, όπως όλοι οι άνθρωποι έχουμε, και να διστάζετε να λύσετε, να τους αντιμετωπίσετε εν πάση περιπτώσει και να απελευθερωθείτε για πάντα από μια δύσκολη κατάσταση. Οπότε, κάτι από όλα αυτά ίσως ανταποκρίνεται σε κάποιους από εσάς και για μένα το πιο σημαντικό είναι το να είστε πάρα πολύ προσεκτικές, πάρα πολύ προσεκτικοί με τους ανθρώπους που συναναστρέφεστε, ακριβώς για να μην πέσετε θύμα εξαπάτησης. Έχει πάρα πολύ βάθος η κάρτα αυτή, θα μπορούσα να την αναλύω για ώρες, αλλά σταματάω εδώ για να προχωρήσουμε και στο άνοιγμά μας. Μάλιστα, πάρα πολύ εντυπωσιακό άνοιγμα έχετε, πραγματικά, δηλαδή ανοίγουμε με ένα βασιλιά και κλείνουμε αυτή την πρώτη σειρά καρτών βέβαια, έτσι, με μία βασίλισσα. Και αυτό είναι πραγματικά πάρα πολύ εντυπωσιακό. Έχουμε το βασιλιά των ράβδων και τη βασίλισσα κούπα. Επί της ουσίας είναι δύο αντίθετες καταστάσεις, δύο αντίθετες ενέργειες, για να το πω πιο σωστά, που βεβαίως μπορεί κάλλιστα ο ένας να συμπληρώνει τον άλλον. Και ανάμεσά σας υπάρχουν τα θέματα, έτσι, ξεκάθαρο. Λοιπόν, πέραν της κάρτας που έχουμε εδώ, που είναι το αστέρι, μια υπέροχη κάρτα, που φέρνει την ελπίδα, έτσι, την αισιοδοξία κλπ. Όλες οι υπόλοιπες αναφέρονται σε προβλήματα. Βασιλιάς των Ράβδων, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Εδώ έχουμε με το αστέρι το ζώδιο του Υδροχόου και η βασίλισσα Κούπα έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου. Τα θέματα λοιπόν που υπάρχουν ανάμεσά σας είναι τα εξής. Είναι ότι ο άνθρωπος αυτός, που προφανώς κάποιον έχετε βάλει στο μυαλό σας, είναι άνθρωπος της κτήσης και της κτητικότητας. Και φυσικά η κτήση και η κτητικότητα δεν αναφέρεται μόνο σε υλικά αγαθά, αλλά και σε ανθρώπους και σε καταστάσεις και σε συναισθήματα και μπορεί να οδηγήσει και σε σκηνές υλοτυπίας, κάτι που είναι δύσκολο κάποιος να το διαχειριστεί και δεν είναι και το καλύτερο για μια σχέση. Θέλει να κάνετε μεταξύ σας μία συζήτηση, να ξεκαθαρίσετε κάποια πράγματα, γιατί γνωρίζει ότι έχετε πληγωθεί πάρα πολύ. Ότι σας έχει πληγώσει βέβαια, προφανώς, έτσι. Λοιπόν, προς το παρόν δεν έχουμε συνάντηση. Έχουμε όλα αυτά που σας έχω πει μέχρι εδώ. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, να ξέρετε ότι ο άνθρωπος αυτός περνάει μια πολύ μεγάλη δοκιμασία, παιδιά. Μια πολύ μεγάλη δοκιμασία. Αυτό τώρα μπορεί να έχει να κάνει με θέματα υγείας. Μπορεί να έχει να κάνει με κάποιους συμβιβασμούς που κάνει στη ζωή του και είναι σαν να μην είναι ο εαυτός του ένα πράγμα, έτσι, σαν να φοράει μάσκα. Βέβαια θεωρώ ότι όλα αυτά θα τα ξεπεράσει, γιατί η τρίτη καρτούλα που άνοιξα είναι αυτή εδώ, οπότε μου φαίνεται ότι θα βρει τον τρόπο και θα τα ξεπεράσει όλα αυτά, γιατί άλλωστε έχουμε και ένα βασιλιά των Ράβδων, έτσι, δηλαδή
Δεν μπορεί κάποιος να τον βάλει σε καλούπι αυτό το βασιλιά. Και αν γίνει αυτό θα γίνει για πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα και μετά θα κάνει την επανάστασή του και θα φύγει. Δεν υπάρχει άλλη περίπτωση. Για να δούμε τι θα γίνει. Θα γίνει συνάντηση, ναι ή όχι. Βέβαια να σας πω ότι ανοίγοντας την πρώτη σειρά καρτών, επειδή άνοιξα με βασιλιά και έκλεισα εδώ με βασίλισσα, έχω την αίσθηση, αυτό από μέσα μου βγήκε, ότι ναι, θα γίνει η συνάντηση, αλλά θέλουμε να το επιβεβαιώ. Εντάξει, 2 φορές το άνοιγμά σας η βασίλισσα κούπα, λέει πολλά. Να το... ναι ρε παιδιά, θα γίνει συνάντηση. Εντάξει, θα γίνει συνάντηση, μέσα έπεσα. Λοιπόν, εδώ προστίθεται και το ζώδιο της Παρθένου, που σιγά σιγά θα μπούμε και ο ήλιος θα περάσει στην Παρθένο. Τώρα, αυτός ο υπότης όμως είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες. Άρα δεν θα τρέξει πάρα πολύ εύκολα αυτή η συνάντηση, δεν θα είναι αμέσως, δεν θα γίνει αμέσως. Ή εδώ το μήνυμα είναι ότι θα συμβεί στην εποχή της Παρθένου. Αν δεν κάνω λάθος, 21 ή 22 τέλος πάντων του Αυγούστου, αλλάζει ο ήλιος και φεύγει από το Λέοντα και περνάει στην Παρθένο. Άρα αυτό είναι πάρα πολύ κοντά μας, έτσι κι αλλιώς. Ό,τι κι αν είναι, πάντως είναι καταπληκτικό, γιατί εδώ το μήνυμα είναι πάρα πολύ δυνατό με τις 2 βασίλισσες, κούπα, έτσι, πάρα πολύ δυνατό. Και για μένα το μήνυμα είναι ότι η αγάπη θα νικήσει τα πάντα. Αυτό, τόσο απλά και τόσο πολύπλοκα ταυτόχρονα. Συν ο τρελός εδώ, μια πάρα πολύ δυνατή επιβεβαίωση ότι για το καινούριο ξεκίνημα και πώς θα γίνει ένα καινούριο ξεκίνημα εάν δεν συναντηθείτε, έτσι, απλά πράγματα. Λοιπόν, οπότε ίσως τελικά να είναι αυτός ο υπότης πεντάκτηνο να ήρθε εδώ για να μας δώσει ένα χρονικό πλαίσιο. Οκ. Πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ σύντομα, παρόλο που είναι ο πιο αργός και οι ενέργειες δεν τρέχουν εδώ καθόλου. Παρόλα αυτά, καλοδεχούμενο, εάν έχει να κάνει με το χρόνο, γιατί είναι πάρα πολύ σύντομα. Και φυσικά εννοείται σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, εύχομαι πάρα πολύ σύντομα να έχετε επικοινωνία με τον άνθρωπο που θέλετε, να γίνουν αυτά τα σημαντικά ξεκαθαρίσματα, έτσι, γιατί όταν κάνουμε μια καινούργια αρχή στη ζωή μας, καλό είναι, έστω και με τον προηγούμενο άνθρωπο που ήμασταν μαζί, είναι καλό να ξεκαθαρίζουμε τι μας έχει πληγώσει, τι μας έχει πονέσει, τι. Αυτά είναι καλό να λέγονται, ούτως ώστε να δίνονται εξηγήσεις και από τις 2 πλευρές και να λύγει το θέμα. Όταν αφήνουμε κενά, εντάξει, εκεί καταλαβαίνετε ότι μένουμε με την αμφιβολία και δεν είναι... Γιατί να το κάνουμε αυτό, αφού μπορούμε να μην το κάνουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ, με ποιον θα είναι η συνάντηση. Κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα, η αρχιέρεια. Πολλαπλά τα μηνύματα. Αφενός μπορεί να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί θέλετε να ξεκαθαρίσετε ένα ομιχλώδες τοπίο. Συγγνώμη. Πολλές φορές ένας χωρισμός δεν είναι και το απόλυτο ξεκαθάρισμα. Οπότε ίσως κάποιοι παρακολουθείτε το άνοιγμα γι' αυτό το λόγο.
Αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό και σας λέει η κάρτα είναι ότι όντως, ναι, θα γίνουν αποκαλύψεις και θα ξεδιαλύνεται κάποια έτσι ομιχλώδη σημεία. Από εκεί και πέρα η κάρτα σας καλεί να έχετε απόλυτη εμπιστοσύνη στο ένστικτό σας, στη διαίσθησή σας και γενικότερα στα ψυχικά σας χαρίσματα, γιατί είναι πολύ έντονα. Ακόμα και αν δεν το ξέρετε. Αυτό το μήνυμα σας στέλνει η κάρτα. Καθώς επίσης μιλά και για σοφία. Είναι το ιερό θηλυκό εδώ. Άρα σίγουρα είναι μια κάρτα που φέρνει σοφία. Όμως από την άλλη θέλει προσοχή γιατί είναι και μια αδρανής κάρτα. Δηλαδή δεν έχει δράση, δεν έχει κίνηση, δεν. Και φυσικά μέχρι ενός σημείου αυτό πιθανότατα προκειμένου να ξεκαθαρίσει μια υπόθεση να είναι απαραίτητο. Από εκεί και πέρα όμως, έτσι, μετά ξαναμπαίνουμε στη μάχη, ξαναμπαίνουμε στη δράση. Δεν μπορεί να μένουμε για πάντα αδρανείς γιατί μετά θα περάσουμε στην αρνητική πλευρά της αρχιέρειας. Για να δούμε παρακάτω, τι θα δούμε τώρα. Τι γίνεται εδώ ρε παιδιά, τέτοια σύγκρουση, μα τέτοια σύγκρουση, απίστευτη σύγκρουση, έτσι. Λοιπόν, πρώτη κάρτα έχουμε την κάρτα του θανάτου, που βεβαίως καμία σχέση δεν έχει με το φυσικό θάνατο, αλλά αναφέρεται σε πολύ μεγάλες αλλαγές. Και όταν αναφέρεται στα ερωτικά και σύμφωνα με την εξέλιξη των καρτών πάντα, γιατί μπορεί να σημαίνει ακριβώς και τα δύο αντίθετα πράγματα, το οριστικό τέλος δηλαδή μιας σχέσης, αλλά και την αναγέννησή της. Οπότε, επειδή ακριβώς μετά το θάνατο ακολουθεί αυτός ο υπότης κούπα, αυτός αφήνει έτσι και το ενδεχόμενο να επιθυμεί πάρα πολύ κάποιος άνθρωπος που ήσασταν μαζί παλιά, δεν είναι κάτι καινούριο παιδιά, το ξεκαθαρίζω, να επιθυμεί η σχέση σας να αναγεννηθεί, να μεταμορφωθεί και να είναι σαν να γνωριστήκατε τώρα. Έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού, το ζώδιο των Ιχθύων, αυτά μέχρι στιγμής. Λοιπόν, βεβαίως ακολουθούν δύο κάρτες Μεγάλη Αρκάνα που είναι σαν να πατάει ένα φρένο, έτσι, να πατάει ένα φρένο και να ανακυκλώνει ό,τι έγινε μεταξύ σας. Και το ότι έφυγε ή εσείς φύγατε δεν ξέρω. Και ότι τώρα τι να σας πω, η τελευταία κάρτα είναι μία από τις δύσκολες κάρτες που έχουμε στην Ταρό και δεν θέλω να την ανοίγω, η αλήθεια, όχι γιατί φέρνει τίποτα, καμιά καταστροφή προς Θεού. Αυτό που κάνει όμως είναι ότι αναφέρεται σε κάποιον που είναι ψεύτης, που είναι κλέφτης, που είναι απατεώνας, που είναι μοιχός, έτσι, άπιστος. Οπότε εδώ, στην καλύτερη εκδοχή της η κάρτα, μιλά για κάποιον που είναι κατ' επιλογή εργένης. Οπότε ίσως αυτή να είναι και η σύγκρουση, παιδιά, με αυτόν τον άνθρωπο μέσα του, δηλαδή που βλέπω τόσο αντιφατικές κάρτες. Ναι, θέλω να έρθω, θέλω να είμαστε μαζί, αλλά κάτι με κρατάει πίσω και αυτή τη στιγμή πάντως σίγουρα δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή μεταξύ σας, φαίνεται. Μην κάνετε εσείς απολύτως τίποτα, δηλαδή ούτε καν να στείλετε ένα μήνυμα τι κάνεις, μου λείπεις, καθόλου, έτσι, καμία επικοινωνία. Γιατί αν το κάνετε, το μόνο που θα προκαλέσετε είναι εκνευρισμός και τίποτα παραπάνω. Λοιπόν, και εδώ, όπως είπαμε, έχουμε αυτή τη δύσκολη κάρτα που δεν ξέρω τι μπορεί να ισχύει για την κάθε περίπτωση. Για να δούμε, θα μας διαφωτίσουν οι υπόλοιπες καρτούλες που θα ανοίξουμε. Κάποιο μυστικό έχει αυτός ο άνθρωπος που έχει να κάνει με κάποιο σπίτι, παιδιά. Και βέβαια το σπίτι εδώ, στη συγκεκριμένη καρτούλα,
δεν είναι μόνο το κτίριο, είναι και ό,τι περιλαμβάνει μέσα ένα σπίτι. Οπότε δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να συμβαίνει. Μπορεί να έχει κάποιες υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια, μπορεί να... Τι να σας πω τώρα, να έχει οικογένεια. Και αυτό μπορεί να συμβαίνει, γιατί είπαμε εδώ έχουμε την κάρτα που δείχνει και την απιστία, παιδιά. Φαντάζομαι βέβαια ότι για όσους από εσάς ισχύει, για όσες, το γνωρίζετε αυτό, δεν σας είναι κάτι άγνωστο. Σίγουρα βέβαια προς το μέρος σας κοιτάει συνέχεια. Εδώ έχουμε και μία βασίλισσα πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του εγώ καιρό. Έτσι, και τώρα τους φέραμε και αντίκρι. Κοιτάζει ο ένας τον άλλον. Λοιπόν, για να δούμε. Θα γίνει συνάντηση. Έχουμε πολύ σοβαρές ενδείξεις ότι θα γίνει. Καταρχάς εδώ και με τον υπότη κούπα, ο οποίος σηματοδοτεί και κάλεσμα έξω, πρόσκληση, έτσι, να βγείτε έξω, και ερωτική εξομολόγηση επίσης, και ταξίδια, μετακινήσεις. Ένας υπότης πάνω στο άλογο του είναι, όπως και να το κάνουμε. Δείχνει κίνηση. Και εδώ, αν θέλετε, που έχουμε έτσι, ας πούμε, ζευγάρι, έχουμε ενδείξεις. Το θέμα είναι να είμαστε όσο πιο κοντά μπορούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, πολύ εντυπωσιακές εξελίξεις, αλλά θα ζητήσω διευκρίνηση γιατί εδώ λίγο μας τα χαλάει εντός εισαγωγικών. Λοιπόν, ο άνθρωπος αυτός θα αποφασίσει ότι δεν αντέχει να σηκώνει άλλο ευθύνες που δεν του αναλογούν. Και θέλει να έχει τα δικά του τα θέματα, τα δικά του προβλήματα και αυτά να αντιμετωπίζει. Μέσα από αυτή τη συνειδητοποίηση είναι σαν να ξαναγεννιέται ένα πράγμα, σαν να έτσι γεμίζει μέσα του ελπίδα και πίστη ότι όλα θα πάνε καλά και θα μπορέσετε να είστε και πάλι μαζί. Όμως έρχεται ξαφνικά και πέφτει σαν τείχος, βαρύς πολύ, δηλαδή απροσπέλαστος μάλλον να το πω, ένα ηθικό δίλημμα και επ' αυτού θέλω διευκρίνηση. Έχουμε πολλά ζώδια στο δικό σας το άνοιγμα. Έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού, έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων, έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρό, το ζώδιο του Υδροχόου και εδώ έχουμε το ζώδιο των Διδύμων. Άλλη μία κάρτα, άλλο ένα εφτάρι έχουμε, το οποίο μιλά όχι για καταστάσεις έτσι δύσκολες και για πολλαπλές σκέψεις βέβαια και πολλαπλές επιλογές, αλλά μας μιλά και για δημιουργήματα της φαντασίας. Κάτι το οποίο είναι δύσκολο γιατί το να έχει κάποιος όνειρα και σχέδια και να μην τα βάλει μπρος, να τα κάνει πράξη, δεν έχει κανένα νόημα και κανένα αποτέλεσμα. Μάλιστα. Και εδώ, αν θυμάμαι καλά, όχι, είναι από το πρώτο άνοιγμα. Οκ, λοιπόν, σελήνη παιδιά, σελήνη. Προειδοποιητική κάρτα. Πρόσεχε, ποιον πιστεύεις, τι εμπιστεύεσαι. Ποιον εμπιστεύεσαι μάλλον και τι πιστεύεις. Έχουμε άλλη μια φορά το ζώδιο των Ιχθύων εδώ. Αυτό λοιπόν είναι που επικρατεί στο δικό σας άνοιγμα. Δεν μ' αρέσουν οι εξελίξεις, παιδιά, καθόλου. Δεν μ' αρέσουν οι εξελίξεις. Θα ζητήσω άλλη μια διευκρινιστική κάρτα. Εδώ έχουμε φοβίες, έχουμε ανασφάλειες, έχουμε αποκοίηματα της φαντασίας επίσης. Δύσκολες ενέργειες έχουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Όσες και όσοι βάλατε κατά νου έναν άνθρωπο που είναι σε γάμο, να ξέρετε ότι εκεί θα μείνει, στο γάμο θα μείνει. Γιατί εδώ έχουμε μία κάρτα που βεβαίως εννοείται ότι αναφέρεται στο γάμο, αλλά
με τον παραδοσιακό τρόπο. Όχι δηλαδή ότι σκέφτεται να παντρευτεί εσάς. Είναι η κάρτα της οικογένειας, των παραδόσεων, είναι συντηρητική κάρτα. Άρα όσοι έχουν οικογένεια, είτε και υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια, εκεί θα μείνουν. Δεν έχουμε έτσι ξεκάθαρα ότι θα γίνει συνάντηση, που εντάξει δεν το αποκλείω και στο 100%. Γιατί σας είπα, έχουμε τον υπότη που δείχνει κίνηση, έχουμε τους εραστές που ναι μεν δείχνουν το ηθικό δίλημμα, αλλά αυτά μπορεί να προκύψουν μέσα από μια συζήτηση, ας πούμε, που θα κάνετε μεταξύ σας και θα θέσετε επιτάπητος τα προβλήματα που είχατε και πριν. Και πιθανότατα έτσι να προκύψουν και όλα τα υπόλοιπα. Σας το λέω ξεκάθαρα, όσο πιο ξεκάθαρα μπορώ, ότι αν αναφερόμαστε σε έναν άνθρωπο που είναι σε γάμο ή έχει υποχρεώσει προς την πατρική του οικογένεια, δεν είναι σε θέση, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή, να μπορέσει να φύγει από όλο αυτό έτσι, και να περάσει σε μια άλλη ενέργεια. Άρα μένει εκεί. Σας είπα, αφήνω και ένα παραθυράκι για συνάντηση, η οποία όμως δεν θα έχει την εξέλιξη που πιθανότατα εσείς επιθυμείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε με ποιον θα είναι αυτή η συνάντηση και τι θα γίνει. Μάλιστα. Τώρα κάποιος από τους δυο σας, είτε εσείς είτε η άλλη πλευρά, κάποιος παρακολουθεί τον άλλον. Αν εδώ έχει να κάνει με διαδικτυακή γνωριμία, παρακαλώ πολύ να είστε πάρα πολύ προσεκτικές και πάρα πολύ προσεκτικοί. Το λέω και θα το ξαναλέω γιατί δυστυχώς αποτελεί μία μάστιγα ακόμη της εποχής μας, μαζί με άλλες πάρα πολλές, ότι έχουμε τέτοιες πάρα πολλές διαδικτυακές σχέσεις, οι οποίες επί της ουσίας είναι απάτη, είναι κοροϊδία, πουλάνε συναίσθημα για τους δικούς τους λόγους, χωρίς να έχουν ποτέ την πρόθεση αυτή η σχέση να πάρει μία κανονική μορφή, όπως γνωρίζουμε τις σχέσεις βέβαια, έτσι. Δύο άνθρωποι συναντιούνται από κοντά κλπ. Αυτό ως πρώτο μήνυμα. Για να δούμε την καρτούλα βάση σας. Μάλιστα, παιδιά, πάρα πολύ εντυπωσιακό σήμερα, 3 στα 3. Η κάρτα βάσης είναι μεγάλη αρκάνα, Οκ. Έχουμε το άρμα εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου. Μπορεί κάποιοι να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί σας χωρίζει χιλιομετρική απόσταση. Μπορεί να υπάρχουν ανάμεσά σας πολύ σημαντικές διαφορές, άνθρωποι που δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους ή έτσι συγκρουόμενες καταστάσεις. Οπότε εδώ δηλώνονται ξεκάθαρα ότι υπάρχουν θέματα και πάμε να δούμε αν θα γίνει συνάντηση μεταξύ σας. Γιατί σίγουρα κάποιον έχετε βάλει κατά νου. Μάλιστα. Υπάρχει μία σύγχυση, παιδιά, σε αυτή την υπόθεση, τεράστια σύγχυση. Δεν μπορώ να πω ότι δεν υπάρχει συναίσθημα, υπάρχει πάρα πολύ συναίσθημα, αλλά η άλλη πλευρά έχει πολλά θέματα,
πάρα πολλά θέματα. Έχει πάρα πολλές ευθύνες, πάρα πολλά βάρη, δυσκολεύεται να ανταποκριθεί σε όλα αυτά, σε όλες τις υποχρεώσεις που έχει. Φυσικά και προβληματίζεται, φυσικά και είναι σε ένα τεράστιο δίλημμα. Θέλει πάρα πολύ ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας. Κάποιοι μπορεί να έχετε γνωριστεί και στον εργασιακό σας χώρο ή να εργάζεστε και μαζί. Έχουμε εδώ δύο υπέροχες κάρτες, έτσι, και την αυτοκράτηρα, η οποία όταν αναφέρεται σε σχέσεις, σε ό,τι βέβαια και να αναφέρεται είναι μια εξαιρετική κάρτα, αλλά στις σχέσεις είναι το αρχέτυπο της μητέρας, είναι η φροντίδα, είναι η προστασία, είναι το νιάξιμο και ταυτόχρονα βεβαίως και ο ερωτισμός και ο αισθησιασμός. Και μετά όλο αυτό έρχεται και πνίγεται από ένα κύμα σκέψεων και τύψεων και έτσι πλάθομαι στο μυαλό μου ιστορίες για το τι θα μπορούσε να έχει συμβεί ή να μην συμβεί και χίλιες μύριες σκέψεις οι οποίες δεν οδηγούν πουθενά. Και τελικά η κατάληξη είναι η υπομονή, η μετριοπάθεια, οι συμβιβασμοί. Σας μιλώ τώρα για την άλλη πλευρά, εντάξει. Δύσκολες λοιπόν ενέργειες, παρόλο που έχουμε και δύο, σας τις έδειξα, υπέροχες κάρτες, παρόλα αυτά όμως φως προς το παρόν δεν βλέπω. Βλέπω έναν άνθρωπο που δυσκολεύεται πάρα πολύ, αλλά πραγματικά πάρα πολύ. Και εκεί που δυσκολεύεται πάρα πολύ και ταλαιπωρείται πάρα πολύ, θα πάει ένα ταξίδι ρε παιδιά. Επαγγελματικό θα είναι, αναψυχής θα είναι και έχω την αίσθηση ότι εκεί θα συναντηθείτε τελείως τυχαία. Τελείως τυχαία. Από αυτά τα σενάρια, τα τρελά που φτιάχνει η ζωή και που δεν τα πιστεύουμε κιόλας. Λέμε αυτό αποκλείεται. Λοιπόν, παιδιά πραγματικά και αυτό νομίζω ότι θα γίνει και σύντομα. Πολύ σύντομα, άλλωστε έτσι κι αλλιώς ο Αύγουστος είναι επί της ουσίας και ο τελευταίος μήνας των διακοπών για τους Έλληνες, για τους περισσότερους Έλληνες, όχι για όλους, γιατί όσοι βεβαίως δεν έχουν υποχρεώσεις σχολικές και τέτοια, τα παιδιά τους μπορούν να πάνε και το Σεπτέμβριο είναι μια υπέροχη εποχή. Εδώ όμως έχουμε κάτι που μου φαίνεται ότι είναι πολύ σύντομο και μια τυχαία συνάντηση έξω κάπου θα είστε, σε ένα καλό εστιατόριο, για ένα ποτό, κάπου κάτι. Εδώ βλέπω συνάντηση, παιδιά. Για να δούμε, αυτό και αν δεν το περιμένετε με τίποτα, έτσι. Ούτε εσείς ούτε η άλλη πλευρά. Δεν το συζητάμε καθόλου. Από ζώδια έχουμε μόνο το ζώδιο το τοξότη, παιδιά, εδώ. Προς το παρόν, δηλαδή, μετά θα δούμε παρακάτω. Πω. Πολύ δύσκολες κάρτες ρε παιδιά και όλο μεγάλη αρκάνα, πολύ. Προσθέθηκε βέβαια και το ζώδιο των διδήμων, όλα τα διπλά έχουμε. Δίδυμοι και ιχθύς εδώ, τα διπλά. Λοιπόν, πολύ δύσκολη ιστορία. Πω. Πολύ μεγάλος φόβος. Παιδιά δεν το πιστεύω, υπάρχει και εδώ οικογένεια. Είναι πολύ πιθανόν να υπάρχει και εδώ οικογένεια. Αν υπάρχει οικογένεια, δυστυχώς η συνάντηση θα μείνει απλώς μία τυχαία συνάντηση, παιδιά. Αυτό. Παρόλο που σας το λέω άλλη μία φορά, υπάρχει πρόθεση, υπάρχει συναίσθημα, αλλά υπάρχουν και πολύ σοβαρά θέματα. Τα οποία δεν είναι αξεπέραστα αυτή τη στιγμή. Ναι, και αν θέλετε και ο διάβολος εδώ, που προσθέθηκε και το ζώδιο του εγώκερο, ενισχύει το σενάριο περί του ανθρώπου αυτού ότι είναι παντρεμένος ή παντρεμένη ή εν πάση περιπτώσει εγκλωβισμένοι σε μια κατάσταση από την οποία δεν μπορούν να ξεφύγουν, τουλάχιστον στον παρόντα χρόνο. Παρακάτω δεν ξέρουμε τι θα γίνει και πώς μπορεί να εξελιχθεί μια κατάσταση. Εγώ εύχομαι ότι είναι να γίνει, να είναι για το καλό σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.